Ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση για την υποβολή αιτήσεων για το νέο κοινωνικό τιμολόγιο. Υπενθυμίζεται ότι με απόφαση του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας διευρύνεται το πεδίο εφαρμογής του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου ηλεκτρικής ενέργειας με την αύξηση τουλάχιστον κατά 20% των εισοδηματικών ορίων υπαγωγής σε αυτό για τις πολύτεκνες οικογένειες, τα νοικοκυριά και τα νοικοκυριά με πολυάριθμα μέλη. Η ηλεκτρονική πλατφόρμα για την υποβολή των αιτήσεων υπαγωγής στο νέο κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο θα ανοίξει 15 Φεβρουαρίου. Σύμφωνα με την καινούργια υπουργική απόφαση, αλλάζει το κοινωνικό τιμολόγιο και γίνεται ακόμα πιο καλύτερο και πιο δίκαιο. Πλέον θα υπάρχουν μόνο δύο κατηγορίες στο κοινωνικό τιμολογίο. Η κατηγορία Α, η οποία θα έχει έκπτωση 75%, 0,075 δηλαδή στην κιλοβατώρα, και η κατηγορία Β, η οποία θα έχει έκπτωση 45%. Λοιπόν, για να γίνουμε κατανοητοί, η κατηγορία Α είναι αυτή η κατηγορία για όσους συνανθρώπους μας δικαιούνται κοινωνικό εισόδημα αλληλεγγύης. Το τονίζω, κοινωνικό εισόδημα αλληλεγγύης, αυτή που είναι δηλαδή στην ακραία φτώχεια και αυτή θα χρειαστεί να κάνουν το κοινωνικό τιμολόγιο σύμφωνα με τα κριτήρια του εισοδήματός τους, της περιουσίας και που μένουν. Η κατηγορία Β, υπάρχουν τα εξής κριτήρια που μπορεί κάποιος να ενταχθεί στην κατηγορία Β. Να τα πούμε με λίγα λόγια απλά για να καταλάβει ο κόσμος. Θα πρέπει για έναν άνθρωπο ο οποίος μένει μόνος του στο σπίτι, δεν έχει άλλον κανέναν, είναι μονοπρόσωπο νοικοκυριό δηλαδή, να έχει εισόδημα κάτω από 9.000. Για ένα νοικοκυριό που είναι ανδρόγυνο, που είναι δύο άτομα απαρτίζουν το νοικοκυριό, θα πρέπει να έχουν εισόδημα κάτω από 13.500. Και συνεχίζουμε. Για νοικοκυριό που υπάρχουν δύο ενήλικες και ένα ανήλικο, πάμε στις 15.750. Για νοικοκυριό που έχει δύο ανήλικους και δύο ενήλικους, πάμε στα 18.000. Για νοικοκυριό που απαρτίζεται από 5 άτομα, 2 ενήλικους και 3 ανήλικα, 24.750. Και για νοικοκυριά που έχουν 6 άτομα μέσα, πάμε στις 27.000 ευρώ. Αυτά είναι τα κριτήρια για τους δικαιούχους του κοινωνικού τιμολογίου Β. Οι αιτήσεις θα κατατίθενται στο νέο σύστημα που έχει ενεργοποιηθεί για το κοινωνικό μέρισμα και το οποίο θα τηρείται από την ηλεκτρονική διακυβέρνηση κοινωνικής ασφάλισης. Θα υπάρξει μια μεταβατική περίοδος μέχρι τις 30 Απριλίου, κατά την οποία όλοι οι δικαιούχοι θα έχουν το χρόνο να υποβάλουν τη νέα αίτηση ένταξης με βάση τα νέα στοιχεία, ακόμα και αν υπάγονται ήδη στο πρόγραμμα. Για τις κατηγορίες τώρα. Υπάρχουν για τετραμηνιαίο λογαριασμό, μιλάμε, το καθαριστικό. Όταν υπάρχει ένα άτομο, μονοπρόσωπο νοικοκυριό δηλαδή, είναι 1.400 κιλοβατόρες. Όταν υπάρχουν δύο άτομα, είναι 1.600 κιλοβατόρες. Και ανεβαίνουμε στα τρία άτομα μέχρι 1.700 κιλοβατόρες, στα τέσσερα άτομα μέχρι 1.800, στα πέντε άτομα μέχρι 1.900 και στα έξι άτομα μέχρι 2.000. Σε αυτά όμως που είπαμε, εάν μέσα σε αυτά περιλαμβάνεται και άτομο με αναπηρία, έχει μπόνους άλλες 300 κιλοβατόρες. Και αν υπάρχει άτομο το οποίο έχει κάνει μηχανική υποστήριξη, πάει άλλες 600 κιλοβατόρες. Δηλαδή φτάνει στις 2.600 κιλοβατόρες. Επίσης θα πρέπει να πούμε ότι οι καταναλωτές οι οποίοι έρχονται σε οριδόν καθημερινώς εδώ στη ΔΗ και ρωτούν, να ξέρουν ότι το καινούριο κοινωνικό τιμολόγιο γίνεται πλέον μόνο στο ΙΔΙΚΑ.